να σου πω, η καταρχήν είσαι τριπλοθεσίτσα με την καλή έννοια γιατί το αξίζει. Θα δούμε ένα-ένα αυτά που κάνει. Αλλά στο Μαγιόρ κάθε Δευτέρα στο stand-up comedy. Ναι, κάνουμε το γνωστό αυτό, το πολύ κακές λέξεις. Αυτό είσαι αθυρόστομη και στη ζωή σου. Ναι, ναι. Δείξε μας λίγο. Για πες. Μίλησε μας λίγο. Δηλαδή, παιδί μου, στον δρόμο κάποιο θα σε τσιτώσει. Πρώτα βγαίνει η κακή κουβέντα και μετά η ευγένεια. Να σου πω, άμα σε γνωρίσει όμως κάποιος, δηλαδή κάνεις αυτό που κάνουμε όλοι οι Έλληνες, νομίζω, αντιδρούμε σε κάποιο κορνάρισμα, σε κάποιο τέτοιο. Σου έχει τύχει να σε αναγνωρίσει κάποιος και μετά να μην μπορείς να τον μαζέψεις. Και να σας πει ντροπή, κυρία Μουτίδου, και σας θαύμαζα. Ναι, κοίταξε, έχει γίνει πολύ χοντρό σκηνικό σε μια τράπεζα πριν χρόνια. Που εγώ ήμουνα σε έξαλλη κατάσταση και έβριζα χωρίς προηγούμενο. αλλά χοντρές βρισχές, όχι αστεία. Και είπε μία κρίμα. Κρίμα και σε θαύμαζα. Και έκανα μια τόσο κακή χειρονομία, η οποία έχει καθοδική πορεία για να καταλάβει. που ξεκινάει από πλάκια. Είναι της προσφοράς που χαίρεσαι αυτό. Ναι, είναι αυτό που κάνουν, κόβω τα στάχια, ευχαριστώ τον Θεό. Λοιπόν, το ανάποδο. Και με το που μου το είπε, της έκανα και το τελευταίο, και μην ανάφωνη βέβαια, και ούτε μία, σε γράφει η κάμερα, λέω, ξανά. Έχω συνηθίσει. Αλλά μου έχει τύχει και άλλο. Μου έχει τύχει, καθόλου δεν μετανιώνω, δεν με νοιάζει καθόλου. Εντάξει, το άλλο που μου έχει τύχει το φοβερό, είναι που μπαίνω σε μια στροφή, σε μια πλατείτσα και περιμένω να τελειώσουν για να μπω κι εγώ. Ωραία. Η από πίσω όμως είναι πολύ ξαναμένη, μου ανάβει φώτα, κόρνες κτλ. Κάποια στιγμή της κάνω μια πολύ ευγενική χειρονομία από τον καθρέφτη, την οποία την εισπράττει. Και καθώς με προσπερνάει. Σας έγκαιρε αυτή τη χειρονομία? Όχι. Την άλλη. Με το ναι. Ναι. Και αυτή καθώς με προσπερνάει, ξεκινάει να με βρίζει χυδαία. Μου λέει, αντέ, ξέρεις, ακριβώς την ώρα που πάει να πει τη φράση, με βλέπει και μου κάνει «Σε λατρεύω!» Σοβαρά! Ναι, ήταν τόσο, δεν είχε αξιοπρέπεια. Σου λέει «Εκεί που βρίζω, αγαπάω, δεν με νοιάζει». Ήταν τέλειο. Μετά δεν σου γίνει. Δηλαδή, όσες φορές έχω κάνει κάποια χειρονομία στον δρόμο που κάποια στιγμή πήγε να με πάρει ένα στο κατόπι και σταμάτησα να το κάνω γιατί λέω «Θα φας ξύλο». Να φοβάμαι, ναι. Μου έχουν πει «Θα φάω ξύλο». Όπου να είναι, ας πούμε, θα συμβεί και αυτό. Οι φίλοι σου το λένε. Γενικώς μου το λένε ότι δεν μπορεί να είσαι τόσο, ας πούμε, έντονη. Αλλά εγώ δεν μπορώ. Εκνευρίζομαι πάρα πολύ. Δεν έχω έλεγχο. Τι σε εκνευρίζει, ας πούμε, η αγένεια κάποιος μπορεί να σου... Η άργητα. Αυτό που είναι σαν να πέφτουν πάνω ναρκωτικά πρωί. Είναι δηλαδή όλη τη τιμόνια έτσι και λες, μα για όνομα του Θεού. Που έχει τρεις λωρίδες και κάθονται στο ενδιάμεσο και λες, μαντάμι, δεξιά ή αριστερά μισχε. Δηλαδή η 3 Σεπτεμβρίου είναι δεξιά-αριστερά παρκαρισμένα, δίπλο παρκαρισμένα και ένα στη μέση. Και λες, από 7 λωρίδες έχουμε μισή. Και αυτό στη μέση πάει και αργά. Αυτό, γιατί έχει πάρει καφέ και πηγαίνει τώρα. Σε κανένα τμήμα, ας πούμε, σου έχει τύχει μετά από ένα άγριο καβγά να καταλήξεις. Σε τμήμα όχι, έχουν φωνάξει αστυνομία. Αλήθεια. Σ' αγαπώ. Να σου πω, με την κόρη σου δεν έχεις εκπαιδεύσει την υπομονή σου? Όχι. Τι εννοείς? Ρε παιδί μου, επειδή τα παιδιά θέλουν υπομονή, ειδικά πάρα πιο πολύ. Μικρά. Το παιδί έχω φοβερή υπομονή. Απλώς με βλέπεις σαν οδηγό ότι είμαι σε άθλια κατάσταση. Θυμάστε μια διαφήμιση που δείχνει ένα παιδάκι που βρίζει ο μπάς του? Εγώ είμαι. Και μετά βρίζει και αυτό. Ναι. Αυτό. Με το παιδί μου έχω τρομερή υπομονή. Τρομερή. Εφιαλτική. Δεν με αναγνωρίζω. Γιατί δεν κυκλοφορείς με μετρό για να αποφύγεις έτσι τη συγκρίση? Όχι, παιδί μου, όχι, δεν μπορώ. Εκεί θα τα βάλει με το σειρμό. Δεν μπορώ να την αναστροφή, ναι. Στην αστυνομία, πότε σου την είχαν φωνάξει? Τη φωνάξαμε πολλές φορές. Τη φώναξα και εγώ κανένα δύο. Για ξεκάρφωμα. Όχι, όχι, για. Είναι κάποιοι φίλοι σου, όχι. Όχι, με έβρισε ένα στον δρόμο και του είπα μισό λεπτό λίγο. Και περίμενε. Παιδιά, να σα πω ένα κόλπο που το έχω κάνει εγώ. Σου κάνει κάποιο μια χειρονομία ή σε βρίζει. Τον τραβάς μια φωτογραφία με το κινητό και του λες «Τη στέλνω στην αστυνομία τώρα». Και εκεί μπλοκάρει ο άλλος γιατί σου λέει «Έχει τα στοιχεία μου». Γιατί συνήθως αυτός που κάνει χειρονομίες και βρίζει, μετά φεύγει και σου λέει «Δεν με ξέρεις, δεν σε ξέρω». Τι να κλείνεις όμως, το πρόσωπό του να στείλεις? Δεν το έχω στείλει βέβαια ποτέ. Ξέρω εγώ το πρόσωπό του τι είναι, να το βρουν, εννοείς ποιος είναι? Όχι ρε παιδί μου, εγώ απλά είχα τραβήξει. Να ζεις στο Las Vegas, εκεί που το FBI. Στο CSI. Παιδιά γελάτε, αλλά μία μέρα με έβρισε ένας πολύ χυδαία και επειδή ξέρω ότι ο Φραγκολιάς έχει ένα γνωστό που βρίσκει πληροφορίες. Έχει ένα κανόνι. Όχι. Του είχα δώσει την πινακίδα και μου βρήκε ονοματεπώνυμο και διεύθυνση. Την πινακίδα, ναι, αγάπη μου. Ναι, πινακίδα, ναι. Αυτό που σας εντυπωσιάζει τόσο πολύ όλο αυτό, είναι για να το ξώτη απέσιο παλιό χαρακτήρα, δεν...